Ενώ τα άτριβα γερά με το σαπούνι, άκουσα πίσω μου το άλογο του να ροβολάει. Γύρισα. Ο αφέντης ερχόταν από μακριά, ίδιος ο Αγιώργης ο Καβαλάρης. Ψηλός, ευθυτενής, λεβέντης. Πως είναι ο άντρας μου, δίπα αντίθετο. Καλή σου μέρα, Λιγερή. Καλώ τον Καβαλάρη. Τα στέδι μου, αφέλη μου. Ποιος είσαι? Αν σ' είχαμε τα δει θα τα θυμόμαν. Ποια? Τα καπούλια. Αφέντη, τι είναι αυτά που λέτε? Απ' τ' άνω κρεμαστά είσαι? Από εδώ είμαι, αφέντη Πόποτα. Λινιό του, φατσαία είμαι. Στη δουλειά σας είμαστε και εγώ και ο άντρας μου. Αλλά τόσους νοματέους που δουλεύουν για του λόγου σας που να τους ξέρετε έναν έναν. Αχα, τφατσέα. Πολλόν λέει ότι κατέφκαν οι αλπούδες και πνίγουν τις κότες με ενώ τις κλέβει εκείνος. Όχι να σε χαρώ, αφέντη. Έχουν πολλές αλεπούδες στα μέρη μας. Εκεί πιο πονηρή είναι άντρας. Γι' αυτός ο Λεχρίτς. Τέτοια όμορφη γυναίκα πήρε. Φτωχιά και ορφανή ήμανε. Τι θα έπαιρνα, κι έναν ωραίο και πλούσιο σαν και του λόγου σας? Είμαι ωραίος, ε. Είμαι. Όλες μου το λένε. Όλες οι κουπέλες της περιοχής λιγουνόσαστες αν μη βλέπετε καμαρωτό, καμαρωτό πάνω στάτη. Θέλω να μην το πλύνεις. Ποιο? Το κάμψο μου. Να μοιάζει πεντακάθαρο. Ναι, αλλά τώρα θέλω να το βγάλω, να σε δείξω τα κάλλια μου. Κι αν είσαι καλό κουρίτς, θα πάρεις και κανένα μιζέ. Τι είναι αυτά που λέτε, αφέντη? Αφέντης είμαι, ό,τι θέλω λέω και ό,τι θέλω κάνω. Εγώ αυτά τα τουρνευτά καπούλια θα τα μαλάξω. Πρέπει να φύγω. Θα με βαρέσει ο άντρας μου να αργήσω. Τρέξει, τρέξει, φοραδίτσα. Εγώ θα σκαβαλίσω. Μη ζηλεύεις, Μαρσί. Πω πω, κι αυτή η βροχή. Να προλάβω να μαζέψω τα ρούχα των αφεντάδων. Αχ, αυτή είναι η φανέλα του που τη φοράει κατάσαρκα. Τι τυχερή είσαι, φανέλα που αγκαλιάζει το αφέντη μου το κορμί. Τι μονολογείς εκεί, αξιόμαρη? Γιατί είσαι έτσι ολοπαρμένη? Τίποτα, άντρο. Να έβλεπα την πλήση των αφεντάδων και έλεγα πως και τα ισόρουχά τους ακόμα όμορφα είναι. Που η δική μου η βράκα χιλομπαλουμένη, ε. Μαρή, κλέψει και κανένα σόβρακα το αφέντη να το φοράω εγώ. Όχι, Γιάννο. Τα μεταξωτά βρακιά θέλουν και επιδέξιους, ξέρεις. Βα. Και τι είναι δηλαδή ο δικός μου ο πισινός? Αδέξιος. Επίσης οι αφεντάδες πλένονται κάθε εβδομάδα. Όχι όπως εσύ κάθε Χριστούγεννα και Πάσχα. Θα σου πω. Τα Χριστούγεννα λίγο να τα κόψω. Κάνει πολύ ψόφο. Άι τώρα, σφαίνει και με τα ρούχα και πήγαινε να ξυπουπουλιάσει την κότα. Ποια κότα? Πού τη βρήκες πάλι την κότα? Πού τη βρήκα την κότα? Με την έφρυγε αλεπού. Ονομώνω μύτο. Αυτός ήταν ο πατέρας του, Σταυρούλα. Αφού κακοποιούσε τη γλώσσα το ίδιο. Για ποιο νομό λες, άντρα μου? Καημένη Λινιό. Εσένα σε έμαθε τη δημοτική ο παπάς. Εγώ άμες μιλάω την καθαρέψα. Και ο κανείς δεν μου την έμαθε. Είμαι αυτοδίκταμος. Να βράσω δίκταμο. Μα δεν συνεννοιόμαστε. Ο αφέτης, φώτη φορά έρχεται εδώ. Όχι, Μανούλα μου, θα μυρίξει ραβδιές που έκλειψα της κότης. Να σου πω, πήγε ο Νόξο και άμα σε ρωτήσει που είμαι, πες του δεν είμαι εδώ, πες του τι μα πώς. Πρώτη φορά έρχομαι σε αυτό το υποστατικό μου. Μια σταλιά είναι. Να είσαι καλά, αφέντη που μας το παραχώρησες. Βολευόμαστε. Αχα. Ξέρεις γιατί ήρθα? Για την κότα. Και για την κότα και για την πάπια. Γιατί πρώτα θα μη κάτσεις σαν κότα και μετά θα κάνεις την πάπια. Ντροπή, αφέντη. Θα μας ακούσουν. Είναι εδώ ο προκουμένος άνδρας? Όχι, όχι. Τότε ποιος θα μας ακούσει? Είναι κανείς άλλος εδώ? Να, η Καρδερίνα που έχω στο κλουβί. Και? Καρδιρίνα είναι, δεν είναι παπαγάλος να πάει να τα πει? Είδες, εκτός από μορφάνδρας είμαι και πλακατζής. Ήτανε λίγο ψώνιο ο πατέρας, περίανδρε. Όλα τα έχεις, αφέντη μου.
Στάθηκε γενναιόδωρος ο Θεός όταν σε έφτιαχνε. Κι εγώ γενναιόδωρος θα φανώ μαζί σου. Γι' αυτό σαν Θεός θέλω να με βλέπεις. Λοιπόν, σε έφερα πισκές. Πήγα στο τυροκομιό, διάλεξα το μεγαλύτερο κεφάλι τυρί. Ιστόφυρα. Για μένα, αφέντη. Ολόκληρο κεφάλι τυρί. Και βραχιόλι θα σε πάρω. Χρυσό. Σαν θα γίνεις πια. Πατώκορφη θα σου χρυσό. Όχι, όχι, αφέντη. Είμαι τίμια. Δεν μπορώ να πατήσω το στεφάνι μου. Και μην το πατάς. Τι θα που πάνε. Αφού σ' αρέσει, Μαρή. Σ' όλες σας αρέσει ο Μανουήλ Πόποντας. Ο καβαλάρς, ο άρχοντας με το σκληρό καμτσίκ. Α! Πονίζεις, μάνα. Πονάω. Αλλά μ' αρέσει, αφέντη μου. Άσε με να συμμαλάξω τα πιπόνια. Όχι, όχι μπροστά του. Όλα τα μπουστάνια δικά μου είναι. Όποιο πιπόνι θέλω, το κόβω. Όχι μπροστά, τι είπες. Όχι μπροστά από ποιον. Όχι μπροστά στο σπίτι. Δεν θέλω εδώ μπροστά του. Μα θες πίσω. Και πίσω καλά είναι. Άι, πάμε πίσω. Όχι, αφέντη, το ξαναλέω, είναι τίμια. Αύριο στη λίμνη. Ναι, μα ναύτης πρώτα καλά-καλά και ύστερα με αφήνεις αναμένο σαν το κεράκι της λαμπρής. Άρη τυχερή η γυναίκα. Ανάσταση θα κάνει πάλι απόψε. Μη λες τέτοια. Ζηλεύω. Τι σας κάνω, μωρέ. Τι σας κάνω και τρελαίνω στο λυσές. Άγιας, άγιας. Τέτοιο νούμερο ο πατέρας. Και πού να δεις ο άλλος. Κάτσε να σου διαβάσω πιο κάτω. Μόλις χάθηκε πέρα μακριά, μπήκα στο σπιτάκι. Άντρα μου. Τι θέλω εγώ, άντρα μου. Δεν μπορούσα να του πω ότι ήσουν αμέσως να σταματήσει να με χουφτώνει. Ότι δεν σ' άρεσε εσένα τώρα, ε. Όλα τα άκουσα, μωρή. Μέχρι και ότι ο Θεός λέει ήταν υγιεινιόδωρος απέναντί του. Αφέντης είναι για να τον καλοπιάσω. Ναι, εσύ να τον καλοπιάσεις, εκείνος να σε κολοπιάσει. Δεν γίνεται μόνο ο Γιάννης σου φατσιάς κερατάς, του παρενόησης. Μη άντρα, μου δώσε ένα ολόκληρο κεφάλι τυρί. Τι γέλε κεφάλι τυρί, Μαρή, θα με μαγαρίσει τη γυναίκα. Α, να γίνω τσάμπα μαγαρίτης. Ούτε για το χρυσάφι όλου του κόσμου, άντρα μου. Που θα μου το έδινε, γιατί μου το είπε. Θα σε χρυσώσω πατόκορφα. Έτσι σου είπε. Αυτό δεν τ' άκουσα. Έτσι όπως τα ακούς, άντρα μου. Και γιατί δεν το έκατσες, μωρή ηλίθεια. Γιατί. Καλή ώρα. Θα σας δώσω, κυρία. Θα το πιείτε εδώ ή να το πάω στην κρεβάτα κάμαρα. Ας το δω μικρή μικρασία, δεν θέλω να ξαπλώσω. Ανησυχώ πολύ που άργησε. Κάθε βράδυ ανησυχείτε, κυρία. Έχει τόσες δουλειές στα χωράφια. Οι εργάτες δεν τα λιπαίνουν καλά. Αναγκάζεται κάθε βράδυ να βάζει λίπασμα μόνος του. Τέτοια της έλεγε. Γιατί και ο πατσέας τέτοια έλεγε στο ζώο την αδερφή μου. Μήπως είναι το γονίδιο. Έβρασε η δούλα μαζί με το τσάι με λισόχορτο. Ναι, την είδα με τα μάτια μου. Πρέπει να το πίνω κάθε βράδυ, κοριτσάκι μου. Βοηθάει, λένε, να πιάσεις παιδί. Θέλω τόσο να του χαρίσω ένα γιο. Και ο Εμμανουήλ με αυτόν τον καημό ζει. Να γίνει πατέρας. Γύρισε ο αφέντης. Καλησπέρα. Ας το παιδί μου, θα τις βγάλω μοναχώς. Να τις βγάλω εγώ. Όχι, δεν είσαι για τέτοιες δουλειές εσύ. Σκύσαι τελικά. Τα λείπανες καλά τα χωράφια, άντρα μου. Αμπά, δεν μου κάτσε. Τι δεν σου κάτσε. Ε, το φιγγάρι. Το φιγγάρι ήταν στη χάση. Για να δες καλά το λείπασμα πρέπει το φιγγάρι να είναι στη φέξη. Αλλά πού θα πάει, θα μη φέξει. Και τι έκανες τόση ώρα. Την κύκλωνα. Ποια? Την πλαγιά. Εκείνη την πλαγιά που μου ανήκει ο Λάκερη. Την κύκλωνα εκεί με σύρματα, με πασάλους, για να μην πάνε και μπαίνουν μέσα οι λαθροκυνηγοί. Αχ, βρε άντρα μου, τόσους έχεις τη δούλεψή σου και αναγκάζεσαι να τα κάνεις όλα μόνος σου. Αφού είναι άχρηστη. Άχρηστη είναι. Πάνω από το πρωί όλη μέρα μισές δουλειές κάνουνε. Αναγκάζομαι εγώ να πηγαίνω το βράδυ να ολοκληρώνω. Εντάξει, Στασία, δεν σε χρειάζομαι, μάλλον μπορείς να πηγαίνεις. Μάλιστα. Καληνύχτα, κυρία. Καληνύχτα, αφέντη. Καληνύχτα, φέρθηκα. Βγήκα, αλλά στάθηκα πίσω από την πόρτα και κρυφά άκουσα λίγο. Μπράβο, Στασία. Το πρωί. Αχα. Πήγα μια βόλτα στο χωριό και άκουσα πίσω μου δύο χωρικές να λένε «Αχ, την κακομοίρα της τα φοράει».
Τι να ήθελα να πούν με αυτό. Είπαν τα μαλάματα και τα χρυσά φλουριά στα φράγκα. Ναι, το σκέφτηκα αυτό, αλλά είπανε κακομοίρα. Γιατί είπανε κακομοίρα? Κακομοίρα είπανε επειδή δεν κάνει παιδί. Την κακομοίρα τι τα θέλει τα δώρα και τα μαλάματα που δεν μπορεί να κάνει παιδί. Αυτό εννοούσανε. Γιατί και μαγείρισα, είπε στον υποκόμο την ώρα που ξυστρούσε τ' άλογο ότι ο αφέντης βλέπει μια χείρα στο μεγαλοχώρι. Ωχ, και χείρα στο μεγαλοχώρι. Μάλλον είναι ο γιος του φατσέας. Έτσι είπε. Θα της δώσω 10 βουρδουλιές και μετά θα τη διώξω. Ξέρεις γιατί τις λέει αυτές τις κακουήθειες, ε? Γιατί πιθαίνει για μένα. Όπως όλες οι γνέξεις φυσικά. Γιατί σε έχω κορώνα στο κεφάλι. Τι χαζή που είμαι. Μου παίζει από το μυαλό ότι μπορεί να έχεις πάει με άλλη γυναίκα. Εγώ. Εγώ να πάω με άλλη γυναίκα. Αμαλιά ντροπή. Ντροπή, πώς ξεστόμισες τέτοιο πράγμα. Δεν ξέρεις το ποιον. Του ανθρώπου που παντρεύκες. Ζητώ ταπεινά συγγνώμη, αφέντη μου. Δεν ξέρω αν μπορώ να σε συγχωρέσω. Η πρόσβαλης. Πολύ. Συγγνώμη. Αυτά τα ρομάντζα φταίνε. Αυτή η Ιωάννα που κουβάλα αναγνώστου. Όλο για πιστίες λέει. Αν θες να σε συγχωρέσω, κουνάτσε. Για να ζητήσω συγγνώμη. Εξεκίνα πρώτα τη συγγνώμη και ύστερα ό,τι μπορεί να κάνεις μου να τις στεί. Να κάνω ένα στριφτό. Μου αρέσει μετά το κουκό να πίνω ένα τουτιούνι. Δεν θέλω να με πεις αν σ' άρεσε, γιατί σ' άρεσε. Σ' όλες αρέει. Θέλω να με πεις πόσο σ' άρεσε. Πολύ, αφέντη μου. Ξύστηκε η γη κάτω από τα πόδια μου. Είμαι καλός επιβίτωρας, ε. Καβαλά, ωραία. Ναι, αφέντη μου. Ο καλύτερος. Από τον άντρα μου είσαι. Γιατί εγώ μόνο με τον άντρα μου έχω πάει. Από αυτό το κατοκούρα το καλύτερο θα ήμουν. Αυτό δεν έλειπε. Αυτό που σε ρωτάω να μου πεις τι φαντάζεσαι από τους άλλους. Θα ήμουν καλύτερος. Δεν φαίνεται. Σε όλα είσαι ο καλύτερος. Είμαι. Είμαι ανάπηστορα, μη με φτιάνσεις. Κράτα τις ορμές σου μέχρι αύριο που θα ξανασυναντηθούμε. Πρέπει να φύγω τώρα, να πάω στο σπίτι μου. Μην καταλάβει τίποτα ο Γιάννος, θα με γδάρει. Κάτσε να ρίξω λίγο νερό στο πρόσωπό μου. Όταν σε θέλει να σε πάρει αφέντης, ούτε Γιάννου καταλαβαίνει ούτε παγώνα. Τι όμορφα είναι αυτή, ρε. Πούς. Σε ευχαριστώ, αφέντη. Δεν λέω για σένα, Μαρή. Για λόγο μου λέω. Καθρεφτήσχα σαν ειδά. Γλυκομίλητος που είσαι, αφέντη. Και γλυκομίλητος και γλυκοτσούτσουνος, μάνον. Κάτσε, πραγματικά πρέπει να φύγω. Κάτσε, Μαρή, πριν φύγεις. Πάρε αυτό. Τι είναι αυτό? Λίρες, από την Αγγλιτέρα. Όχι, αφέντη μου. Δεν θέλω. Δεν ήρθα μαζί σου για τις λίρες. Σε έχω τριλάνει, έτσι. Τι λιβαίνεις σήμερα. Αλλά τις λίρες θα τις πάρσω. Μακάρι να ήμουν γυναίκα σου και ας ήμασταν φτωχοί. Μη μη τριλένεις, πάρ' της Πόποτας της χρυσών της γυναίκης. Άιντε, θα τα πούμε μεθαύριο. Μοίρα σου, κακιά, που θα σε κάνω του λόμι στο ξύλο. Αχ, Γιάννο, τι κάνεις εδώ? Σου παίρνω μάτι, πιταναριό. Εγώ, Μαρή, με γατοκούραδο. Δεν το παγώ, κοινό στόπε. Γιατί δεν έβγαινες όταν το έλεγε να χτυπήσεις εκείνο? Ας παιδιά, άλλο, Μαρή, να μην βγάλεις τη γλώσσα. Με δέρνεις γιατί ζήλεψες. Όχι, Μαρή. Σε δέρνω γιατί δεν ήθελες να πάρεις τα λεφτά. Χαζοντάμαρο. Πρώτο πράγμα, Παραλίγο να μη σπάσει το δόντι. Αλλά και να σπάσει τι, δεν θα πάρει χρυσό αφέντη του κερατά. Θα πάρει και του κερατά. Αυτός πρέπει να ήταν ο πατέρας. Η μητέρα σου αναπάβοντα και του άνοιξε ο ίδιος ο αφέντης. Λάγερα, τι θέλω στο σπίτι μου. Εσύ είπα, αφέντη. Πέρασε εκεί πάνω από ένα γεια.
ότι μας το είσαι κι όμοια εμείς οι δυο, ε, και πέρασες να πεις σκυλιά. Από πότε ρε κολλήγοι κάνουν παρέα με τις αφιντάδες? Από τότε που οι αφιντάδες γλιτάνε τις γυναίκες τους. Βούλωστο, ρε. Βούλωστο, δεν γαμιστώ που βουλώσω μικροθιά. Τι μάτι δεν έκανε μέσα, ρε. Είναι ένα πάλι δικιά μου τη μάτι με του λόγου σου. Είναι αυτά που δεν μας εξιστομίζουν, Ζαχάρη. Εξιστομίζουν την πιάτσα αλήθεια. Και δεν ξέρω δηλαδή η φτούνη την αλήθεια πώς θα την έχει συλλάβει η γυναίκα σου. Βούλωστο, ρε. Όχι, βούλωστο, δεν κατέτσι. Τι μας συμβαίνει? Γιατί τον παίρνει από το φουχαρά? Να σου πω εγώ, Φέτρα. Ωραία, άσε έτσι πει, έτσι πει, έτσι πει εσύ. Ορίστε πε, σκάσου. Τι να σου πει τι πομπέ, ότι έπιασε να κλέβει τι κότε και να τι πουλά στο παζάρ? Κλέβατε κότες, καλέ μου δούλε. Δεν σας φτάνουν τα λεφτά που σας δίνουμε για να ζήσετε. Φτάσαμε εκεί στο υπήμαχος. Τα λεφτά. Δεν μας φτάνουν, καλή μου κερά. Γι' αυτό ήρθα εδώ να παρακαλέσω τον άντρα να μας δώσει μερικά τάλαρα το μήνα επιπλέους. Του μάρει τα επιπλέους στο ποτάμι. Του μάρει! Μιλή, άντρα μου. Θα τη πω για τη γυναίκα μου, αφήτη ηθοποιά, ε. Τι θα πει για τη γυναίκα του? Ότι σκάσει, ρε. Μη ζήτησε να την πάρουμε στη δουλειά μας. Να την έχουμε εδώ κοντά μας. Αλλά εγώ δεν θέλω. Δεν ταιριάζει στην πριγκιπέσα μου να την υπηρετεί μια άσχημη χωριάτα? Όχι, άσχημη δεν είναι. Την ξέρω τη Λενιό, εσύ δεν την πρόσεξες καλά. Μας λείπει μια δούλα από το σπίτι να κάνει τις χοντροδουλειές. Η Τασία είναι μικρή. Ας την πάρουμε, άντρα μου, στη δούλεψή μας. Αν τις θέσχισε τις περικουκλάδες. Τι? Τίποτα για τις περικουκλάδες, λέω, να τις κλαδεύει στον κήπο. Σκαμπάζει από κυπουρική, φατσέα. Πώς σκαμπάζ. Καλύτερη όμως είναι στην κουζίνα. Τρίβει ωραία το πιπέρι. Μπορείτε να του τρίβετε και αντάμα. Με μένα εννοείται. Άρα, πάρει 10 λίρες μπροστάντζα και έχεις το καλό. 10 λίρες μπροστάντζα. Τόσα πολλά παίρνει μια δούλα. Και γιατί κλαίγονται ότι είναι φτωχή? Όχι, δεν παίρνουμε τόσα πολλά, καλή μου κερά. Ο άντρας είναι ανοιχτοχέρς. Είναι και η δική μου η ανοιχτοπόδα. Άρα, πάρε κι άλλες 5 και εξαφανίσω. Αχ, άντρα μου, κάνεις το σκληρό, αλλά κατά βάθος είσαι φιλεύσπλαχνος. Εσύ, άντρα μου, θα γιάσει. Άγιος. Ο αϊπόποτας ο καβαλάρς! Πού είσαι, φέντη? Άμα είναι να μη δίνεις το σιλήρα, σηκάθομαι κι εγώ. Άρα. Κερά, πήγαινα στο μοναστήρι που είχε ευχέλαιο. Έλα εδώ, Δούλικο. Πώς σου φαίνομαι? Μα αυτό είναι το φόρμα της κυρίας. Βγάλε το. Παράταμε. Πήγαινε να μου φέρεις ένα ζεστό. Ζεστό φέρνω μόνο στην κυρία. Η κυρία της κυρίας την κυρία. Εγώ τι είμαι δηλαδή? Η Σιλένια φατσέα που μας βοηθάει στην κουζίνα και στο πλυσταριό. Χάσω τα μάτια μου, νιάνιαρο. Τι συμβαίνει? Γιατί φωνάζετε? Κυρία, πώς και γυρίσατε τόσο νωρίς? Αισθάνθηκα μια ζαλάδα, το λιβάνι ίσως. Λένιο, έχουμε το ίδιο φόρεμα, το ξέρεις? Απίστευτο, η Μαριγό στην Τρίπολη σε ράβει και σένα. Η πυρέτρα είναι, κυρία. Πού να βρει τα λεφτά για τη Μαριγό? Το δικό σου φουστάνι φοράει. Το δικό μου? Λερώθηκε το φουστάνι μου στην κουζίνα και ένα άλλο που έχω, το κυριακάτικο, άπλητο είναι κι αυτό. Δεν είχα τι να φορέσω. Η μαγείρισα είναι χοντρή και αναγκάστηκα να φορέσω το δικό σας. Συγχωρέστε με. Καλά έκανε. Σου πάει πολύ στο χαρίζω. Έχω 2-3 παλιά που δεν τα φοράω πια. Αν θες, τα χαρίζω κι αυτά. Όχι, δεν θέλω. Δεν θα φοράω τα αποφόρια σου. Θα μου πάρει άλλα καινούρια. Ποιος, ο άντρας σου? Ναι, ο άντρας μου. Έτσι λέει δηλαδή. Αν αποκτήσει λεφτά. Α, θα αποκτήσει. Αν δουλεύει πολύ, θα αποκτήσει. Όποιος δουλεύει πολύ, προκόβει, έλεγε ο πατέρας μου. Εσείς δουλέψατε ποτέ, κυρία? Εμένα μ' αρέσουν οι φιλανθρωπίες. Τώρα μαζεύω λεφτά από τους προύχοντες της Αρκαδίας να χτίσω ένα ορφανοτροφείο στην Τρίπολη. Αγαπώ πολύ τα παιδιά. Ο Θεός όμως δεν σας αξίωσε, ε? Όχι ακόμα. Ο καιρός όμως περνάει. Και ίσως ο αφέντης να θέλει ένα διάδοχο. Ελπίζω να μην κάνει όπως ο βασιλιάς της Περσίας. Τόσα έχει, λες? Ναι. Διάβασα στο περιοδικό σας πως χώρισε τη γυναίκα του γιατί δεν μπορούσε να του κάνει παιδί. Ναι, την καημένη τη Σωράγια. Και πήρε άλλη που μπορούσε να κάνει. Λες, Λενιό. Λες να με χωρίσει ο άντρας μου επειδή δεν μπορώ να του κάνω παιδί? Αχ, Θεέ μου, γιατί δεν βοηθάς να κάνω ευτυχισμένο τον άντρα μου? Αν θέλετε να τον δείτε ευτυχισμένο, γιατί δεν τον αφήνετε να πάρει μια άλλη που μπορεί να κάνει παιδιά? Γιατί τον αγαπάω. Δεν θέλω να τον αφήσω, θέλω να ζήσω μαζί του. Γιατί είσαι εγωίστρια, γι' αυτό. Γιατί σκέφτεσαι τον εαυτό σου. Τρελάθηκε, Λενιό, πώς μιλάς έτσι στην κυρία? Τι πιάνετε εδώ? Τι φωνάζετε? Τι φοράς, Μαρσί? Αυτό το φουστάνι είναι της γυναίκας μου. Μου το χάρισε, αφέντη. Αμαλιά. Αμαλιά, πόσες φορές σου έχω πει να μην δίνεις θάρρητα στα δουλικά. Δεν το έχουν πολλοί να μας καβαλήσουν. Ενώ άμα τα καβαλάτε εσείς, καλά είναι. Βουλώ στο μωρί να φας καμιά στροφή. Άντρα μου, θα με χωρίσεις επειδή δεν μπορώ να σου κάνω παιδί? Ποιος τα λέει αυτά? Ο Σάχης. Αυτός ο Σάχης της Περσίας το έκανε. Ψάχης.
Ηλενιό, λες την κυρία να σ' αφήσω, αφέντη. Κι ίσως έχει δίκιο. Ίσως πρέπει να βρεις κάποια που μπορεί να σου χαρίσει διάδοχο. Αυτά σκέφτεσαι, μωρή Σκρόφα, πως θα παρατήσω τη γνέχα να πάρω εσένα. Άμα θες να γεύεσαι την ομορφάδα μου, σαν μπαλακίδα μου θα τη γεύεσαι. Σιγά μην παρατήσω τη γνέχα μου να πάρω μια δούλα. Πως υπεράσαι και πράγμα το ξηρός. Αυτή η δούλα, αφεντικό, έχει στα σπλάχνα της το παιδί σου. Τι? Τον άρπαξε από τα μούτρα. Καλησπέρα. Τι κάνει πριν κυπέσα μου? Μη με κουμπάς. Γιατί άρρωστησε? Απρόσεξε μη με κολλείς. Μόνο τον εαυτό σου σκέφτεσαι, Μανουήλ. Και εγώ σου λέω ότι τα ξέρω όλα. Η μικρή Τασία άκουσε τη δούλα να σου λέει ότι περιμένει παιδί σου. Ποια δούλα? Ποια από όλες λες? Α, έχεις πάει μόλες. Συμφορά που με βρήκε εμένα την κόρη του Δελιβογιά, που η οικογένειά μου είναι πρώτη με στην Πάτρα, ήρθες και με έκλεψες από το παρθενικό μου το δωμάτιο. Άρα μαλλιά μεταξύ μας τώρα, παρθενικό. 10 φορές μ' είχες πετάξει τη σκάλα πριν σε κλέψω και σε είχα πετάξει τα μάτια όξω. Πάψε πρόστιχε. Μοσχαλαδρεμένη μ' είχαν οι δικοί μου. Και ήρθες και με παρέσυρες και άφησα τα καλά μου και βρέθηκα σε τούτο το χωριό για να καταντήσω έτσι. Να μ' απατάς με την πλήστρα. Μην πιστεύεις τις κακές τις γλώσσες, μάνα μου. Μανουήλ, πες μου την αλήθεια. Κοιμήθηκες ή δεν κοιμήθηκες με τη Λενιό? Δεν κοιμήθηκα. Μάρτης μου ο Θεός. Μάτι δεν κλείσαμε. Άπιστε άνθρωπε. Έχεις την κοιλιά της στον καρπό του έρωτά σας. Το καταλαβαίνεις? Ναι, αλλά δεν έφταιγα εγώ. Αυτός ο καρπός που λες είναι προϊόν βιασμού. Τι εννοείς? Μη βίαζε, μάνα μου. Μη βίαζε. Ναι. Με έβλεπε έτσι όμορφα άντρα και από καιρό πορεύονταν. Μια μέρα που μαν κάτω στη λίμνη και καθρεφτίζομαι, έρχεται, μα πιώνει κατάχαμα με το ζόρ και με μαρκάλσει. Oh. Τι να έκανα κι εγώ, ανυπεράσπιστος άντρας είμαι. Τι λες, Εμμανουήλ, η Λενιό είναι μισή από σένα. Ναι, αλλά ταυραντισμένη. Έχεις δει κάτι μπράτσα που έχει πλήστρα, να, έχεις ακούσει. Έχεις ακούσει για τον περίφημο Κταλιανό, ε. Κταλιανή έχει πλήστρα. Λενιό. Άστε με, δεν πάνω. Άστε με, δεν σημασίες, δούλα. Άστε. Τι θες, κυρά? Τολμάς και με κοιτάς, Λενιό? Εγώ τόσο καλά σου πέφθηκα. Τα φορέματά μου σου δώσα. Σαν αδερφή σε θεωρούσα, τέλος πάντων, σαν φτωχή συγγενή. Και εσύ μου βίασες το σύζυγο, αυτόν τον ανυπεράσπιστο άνθρωπο. Τι να σας πω τώρα κι εσάς. Έχει και η χαζομάρα τα ωριά της. Θα φύγω. Δεν ζητάω τίποτα ούτε από εσάς, ούτε από τον αφέντη. Αφού δεν θέλει να αναλάβει τις ευθύνες του αυτός, θα ακολουθήσω κι εγώ τη μαύρη μου τη μοίρα. Θα γυρίσω στον άντρα μου. Αν με δεχτεί κι αυτός. Και αν δεχτεί να δώσει το όνομά του στο δύσμυρο, το Μούλικο. Λινιό! Λινιό! Όχι και Μόλικο, γιος του Πόποτα! Γιατί θα λένε αγόρι! Το αισθάνομαι! Α, ναι, ναι! Τρέξε! Φέρ την πίσω και κυρά, άμα θέλεις. Έτσι κι αλλιώς η θέση μου χειρεύει. Ο αδελφός μου στέλνει άμαξα να με πάει πίσω στην Πάτρα. Χωρίζουν οι δρόμοι μας, Εμμανουήλ. Όχι, Αμαλία μου, όχι, μάνα μου. Μην με χωρίζεις για ψηλού πίδημα. Δεν είναι του ψηλού το πίδημα. Είναι το δικό σου. Ναι, αλλά το κάνω καλά, παραδέξω το. Είμαι ο καλύτερος, πες το. Χριστέ μου, Χριστέ μου. Κοίτα τώρα τι έγινε. Έφυγε μια, έφυγε κι άλλη. Εφταίω εγώ να βρω μια τρίτη. Γιατί έφυγες από το σπίτι, τα φέρνει, μωρή. Γιατί έγινε φυγόντικο, του να σε λιώσω! Μη Γιάννο, λυπήσου το παιδί που έχω στα σπλάχνα μου. Είχαμε ωραία, ωραία τσιγκότα που μα έκανε τα χρυσά αυγά, και εσύ πήγε και τη έβαλε μια τάπα στον κόλο να μην με ξανακάνει αυτό. Δεν είναι σίγουρο ότι το παιδί είναι δικό του. Δεν είναι τίμιο αυτό που κάνουμε. Και από πότε θα μην κατατήσει εμένα τίμιο, ε? Και δικό μου να είναι του παιδί, ή μα μα συμφέρει να νομίζω ότι είναι δικό του. Θα μα τα κουμπάει η εφορία σου, εις. Ναι, άμα ζητήσει να το πάρει σπίτι του, εσύ δεν θα το βλέπει. Μπορεί το παιδί να είναι δικό σου. Τα βλέπω τις γύρις και τα παρηγοριάμαι, ρε, χάς τον τάμαρο. Ο Λεβέντης μου είναι. Ο ποιος είναι? Ο αφέντης μου είπα. Ο Λεβέντης μου άκουσα εγώ. Εσύ έχεις το κουδούνι μας τα αυτιά σου, Γιάννα μου, και δεν ακούς καλά. Είσαι η καλύτερη από όλες τις φοραδίτσες. Οι άλλες, όποτε τις καπνείς, φεύγουν. Να βγω έξω να τον δω λιγάκι. Θύμισα τη θεωρία του.
και το στέρνο του το ευρύ. Τα μπράτσα του τα στιβαρά. Πάψε με, πάψε. Έτσι που τα λες, αρχίζω να τον λυπίζουμε κι εγώ. Λινιό, μέσα εσύ. Λινιό, πού είσαι, Μαρή. Κάτσε εδώ και μη μιλήσεις, ε. Θα διατραυματιστώ εγώ μαζί. Μη Γιάννο, μη βγάλεις μαχαίρι. Η μαχαίρι και τρελά, λες, Μαρή. Hey, σκατά γράμματα σε αίμα, τον παπάς. Μην κουνήσεις. Λινιό. Τι Λινιό ψάχνεις, αφέντη. Μέσα είναι. Μέσα είναι. Βλέγοντας ήρθε η καψίδη. Αλλά πρέπει να τη άλυψει. Γιατί να φύγει τώρα που περιμένει το παιδί σου. Γιατί με μένα δεν έχει πια καμιά δουλειά. Είναι σίγουρο πως το παιδί είναι ευκόμ. Είναι, σίγουρο. Γιατί μεταξύ μας η μένα έχει να μην κάτσει 3 χρόνια. Τι ζει. Δεν την απειθώνεις κάτι με του ζόρ. Α, μη νυχιάζει. Σαν αγριόγατα κάνει. Η μένα μη νυχιάζει πάνω στο πάθος, αλλά... Καλά, εγώ είμαι και γλυκό τσούτσουνος. Άκου, Γιάννο. Αφού συγκάστρωσα τη γυναίκα και αφού εγώ δικό μου παιδί δεν έχω, σου ζητάω να μην τη δώσεις, να την πάρω εγώ. Και εγώ τι θα κάνω. Θα παντρευτώ τη δικιά σου τη γυναίκα. Τι λέει, μπάμπουρα. Είσαι άξιος εσύ να σηκώσεις τα μάτια πάνω σε μια αρχόντισσα σαν την Αμαλία. Με τα λεφτά που θα αποκτήσω τώρα θα γίνω κι εγώ άρχοντας. Τα λεφτά, ρε γατοκούραδο. Αυτά που θα μην δώσεις. Έτσι τσάμπα θα μην πάρεις τη γυναίκα. Του λοιπόν θέλω 30 στρέμματα πουτιστικά, 2-3 σπίτια, α, χιλίρες, γιατί ό,τι και να γίνει η αξία τους δεν πέφτει. Αλλά θέλω τις καλές, ε, από εκείνες που έχουν πάνω τη βασίλισσα της Αγγλίας. Αχα, δίκιο έχεις. Άκου, Γιάννο, έχω και ένα σπιτάκι ωραίο εκεί στην Αμαλιάδα, κοντά στη θάλασσα. Ας του δώσω για αυτό να κάνεις τα μπανάκια. Ευχαρίστως να του πάρω, αφεντικό, αν και με τον ιερό δεν έχω και καλή σχέση. Και του βλέπω και το μυρίζω. Σύχαμα, για χαϊβάνι μη πέρασες, δε, ε, Ριμάλ, σε σκοτώνει αυτή τη στιγμή, ρε, και παντρεύω με τη χείρα σου. Μη το σκοτώσεις, Εμμανουήλ. Πόσο πολύ μ' αγαπάς, γυναίκα, που δεν θες να μπω στο χώμα. Εσένα σε έχω χεσμένο, άντρα μου. Αυτός ο Λεβέντης δεν θέλω να μπει στη φυλακή. Τι τις κάνω, ρε. Τι τις κάνω, ρε, τις γυναίκες και τριλάνονται έτσι, ρε. Μπορώ. Δεν μπορώ, πάω να καθρεφτιστώ. Ε, κάτσε, κάτσε, πρέπει να με πληρώσεις. Όλο το χωριό τα δίκια μου θα πάρει τώρα που θα μάθει τα καθέκαστα ότι μην κάστρωσε τη γυναίκα. Δεν μπορώ, θα πω την αλήθεια. Μπορεί να είναι του Γιάννου το παιδί, Εμμανουήλ. Σκάσε, Μαρή! Τι έκανες, Ριμάλ, βάτεψες τη γυναίκα μου? Ε, δικιά μου γυναίκα είναι. Είσαι ένα αγαπητικιά. Τι έκανες, Ριμάλ, βάτεψες την αγαπητικιά μου? Και τώρα πώς θα μάθαμε τι νόσο είναι το παιδί? Απλό είναι, Λινιό. Απλό είναι, Λινιό. Άμα του παιδί βγει όμορφο, ψηλό και εύρωστο. Δικό μου θα είναι. Τι πειζέ! Όχι, όχι, μη. Τη μικρή Τασία. Σας έφερα να ζεστώ, Φρέντι. Πάρε ένα αρνιάκι, Μαριλασσό. Και να το κάνω το φασκόμηλο. Δεν με πονάει η κλιά μου. Η καρδιά μου πονάει. Έχω τα λικά. Μαρή τα λικά έχω. Τα σκάτουσα τα ζώ. Τα σκάτουσα. Τα ήθελα όλα αυτά μου. Και τώρα δεν μ' απόμεινε τίποτα. Αχ, πάει αμαλιά μου. Μ' όφυγε. Ναι, αλλά έχει τη Λινιά, αφέντη. Μια γυναίκα, παιδί μου. Τι να σου κάνει μια γυναίκα. Μια γυναίκα ήσουν καμιά. Από δυο και πάνω. Έχεις οικογένεια. Είναι αλήθεια αυτό, χωρίς η Λινιά το Γιάννη θα την στεφανωθείτε εσείς. Ξέρω. Για μπαρκάλισμα με το συμπάθιο παιδάκι μου καλή ήταν. Αλλά για φέντρα, εγώ ήθελα την αμαλία. Εύχομαι με τα χρόνια να μ' αγαπήσεις, αφέντη. Εγώ θα κάνω τα πάντα για σένα. Σαν τη Μαγδαληνή γονατιστή θα σου πλένω τα πόδια. Και λέω Μαγδαληνή γιατί την έκανα την πουτανιά. Δεν φταίσαι εσύ, μαύρο κακομοίρα μου. Δεν φταίσαι εσύ. Σι θάμπος η ομορφάδα μου που στραφταλάει σαν ήλιος. Μαριτασό. Άι, Μαριτασό. Σήκωσ' το δίσκο. Μάλιστα. Άι, ασπέρδικα μου. Άι. Αι, μάνα μου, συναβέθηκα από την Αντανάκλας. Πάρ' το από εδώ, θα μαντιαστούμε ένα κόσμο. Ναι, λάμπεις, ήλια μου, λάμπεις. Αφού άμα σε κοιτάω πολλή ώρα, παίρνω χρώμα. Άμα μιλές τέτοια, μπορεί και να σ' αγαπήσω πιο εύκολα. Πάω να ανοίξω. Άι. Στο γάτο-γάτο πρέπει να την αγαπήσω τη μάνα του παιδιού μου που το περίμενα τόσα χρόνια. Γιατί παιδί θα κάνουμε σαν βουάρ. Και δεν φταίω εγώ που τόσα χρόνια η Αμαλία δεν μπορεί να με χαρίσει διάδοχο. Κι όμως μπορεί.
Τα σου άφησε την πόρτα ανοιχτή να φέρει ο αμαξιλάτης στα μπαούλα μου. Μάλιστα. Μαλία. Αφέντρα, τι κάνεις εδώ? Είμαι κι εγώ αφέντρα τώρα. Τι βλέπεις στην κοιλιά μου, Λενιό? Τι λες να έχει μέσα? Καν αρνί, παράφαγες. Αρνί έχει το μάτι σου. Έγκυος είμαι, Μανουήλ. Περιμένω παιδί. Και ποιος εγκάστρωσε, μωρή καλύτερη Μιτζού? Και τόσα χρόνια μαζί, γιατί δεν έπιανες παιδί? Έπρεπε να πας στην Πάτρα, να σε φυστικώσει πατρινός του καρναβάλ. Κλείς το στόμα σου, χοντρά άνθρωπε. Δικό σου είναι το παιδί. Έμεινα έγκυος πολύ πρώτο φύγω από εδώ. Εσύ είσαι ο μόνος άντρας που έχω πάει, Εμμανουήλ. Και τώρα που το λες, δίκιο θα λάχεις. Γιατί, αφού ξεκίνησες με τον καλύτερο, γιατί να πας στα χειρότερα? Γυναίκα μου! Γυναίκα μου, να σε φιλήσω! Με κάτσε φτιαχισμένο! Κι εγώ τι να κάνω τώρα? Τι θα πω, γίνω? Και τι μας νοιάζει εμάς? Αρκετά καλή ήμουνα. Και από ό,τι είδα, ο καλός καλό δεν έχει διώχει την άντρα μου. Όχι να τη διώξω, μάνα μου, Μαλία, μάνα μου. Όχι να τη διώξω, μα τι είναι. Αν είναι ευκόμπτο παιδί, πρέπει να μείνει η μάμα στο σπίτι. Ένα του νόμιμου και ένα του μπαστάρθικο. Δεν πουλά. Εμμανουήλ, περιμένω παιδί. Και μάλλον δεν είναι του άντρα. Μη κοιτάτε, μπουρίτσα. Δεν φταίω εγώ που όλες μη θέλουν. Δεν φταίω. Ο Θεός που με έκανε λακταριστό.